3,5 χρόνια. Μήπως δεν ήταν αυτός που κατέθεσε ολοκληρωμένες προτάσεις, που πέτυχε την αποτροπή λανθασμένων επιλογών, που κατήγγειλε αμέτρητες φορές δράσεις συμφερόντων, που στάθηκε στο πλευρό αδικημένων εργαζομένων, αποχωρώντας ακόμα και από συνεδριάσεις που ήταν αντίθετες με το συμφέρον τους? Φίλες και φίλοι, σε συνδυασμό με το ήθος, την ετοιμότητα, την ειλικρίνεια που διακρίνει τον άνθρωπο Βασίλη Τόλη και την αγάπη του για την Ελευσίνα, για μένα θα ήταν πολύ δύσκολο να πω όχι σε ένα καλεσμά του. Συμπολίτισσες και συμπολίτες, μήπως ήρθε η ώρα επιτέλους να αναλογιστεί ο καθένας από εμάς το μερίδιο ευθύνης για το κατάτημα τούτης εδώ της περιοχής και γενικότερα της πόλης μας? Μήπως θυμάστε τι είχαν υποσχεθεί? Επιγραμματικά θα σας θυμίσω. Πρόγραμμα ΠΟΠ, πληρώνω όσο πετώ. Γραφείο εργασιακής μέριμνας. Δημιουργία μουσείου στο Βότρης Ελεοργείο. Ολοκλήρωση του αποχετευτικού μας συστήματος. Αντιπλημμυρικά έργα. Ένταξη της περιοχής μας στο σχέδιο. Χώρους άθλησης και ψυχαγωγίας. Έχετε δει τίποτα από όλα αυτά? Πώς μπορούμε λοιπόν να τους εμπιστευτούμε ξανά? Ήρθε η ώρα να τους ξεβολέψουμε. 12 χρόνια είναι πολλά για κάποιους που έχουν όραμα, όρεξη για δουλειά και αγάπη για την πόλη τους να ολοκληρώσουν το έργο τους. Φίλες και φίλοι, δεν έχουμε έρθει όμως σήμερα εδώ για να σας πούμε ότι έχουμε το μαγικό ραβδί. Δεν ήρθαμε σήμερα εδώ για να σας πούμε ότι αύριο θα ζήσουμε σε έναν παράδεισο. Έχουμε όλοι μας χορτάσει από παχιά λόγια και αμέτρητες υποσχέσεις. Είμαστε όμως εδώ για να διαμορφώσουμε μαζί ένα καλύτερο αύριο για όλους μας. Σας θέλουμε δίπλα μας ενεργούς και απαιτητικούς πολίτες, δημιουργώντας μια σχέση εμπιστοσύνης βασισμένη στην ειλικρίνεια και την ετοιμότητα. Δώστε μας λοιπόν τη δυναμική να κάνουμε μια επανακίνηση σε όλα τα επίπεδα. Μέσα από ένα αξιοπρεπή, μαχητικό και τίμιο αγώνα προσδοκούμε να είμαστε εμείς η επόμενη Δημοτική Αρχή, έχοντας ως μοναδικό σκοπό την ουσιαστική προσφορά στον τόπο μας και όχι την κατάληψη της τοπικής εξουσίας. Πρόθεσή μας είναι να αναδείξουμε ένα νέο ήθος στα τοπικά δρόμενα, ένα νέο σύνολο αξιών και αρχών που θα εκφράσει τη δημοκρατία, την ισότητα και τη διαφάνεια παντού. Οφείλουμε να προστατεύσουμε τους ασθενέστερους, να αντιμετωπίσουμε την ανεργία, να προστατεύσουμε το περιβάλλον, να υποστηρίξουμε την τοπική οικονομία, να προάγουμε την πολιτιστική μας κληρονομιά. Το οφείλουμε, φίλες και φίλοι, το οφείλουμε στους εαυτούς μας, το οφείλουμε στα παιδιά μας. Με τη διάθεση και το ζήλο που με διακρίνει και με όραμα για ένα καλύτερο αύριο, δεσμεύομαι να αγωνιστώ, να διεκδικήσω αλλά και να συγκρουστώ αν χρειαστεί για την επίτευξη όλων αυτών των στόχων. Ζητώ τη στήριξή σας και δηλώνω υπεύθυνα να τιμήσω την ψήφο σας, να σταθώ στο ύψος των περιστάσεων με αξιοπρέπεια, άξιος των προσδοκιών σας. Φίλες και φίλοι, κλείνοντας, θέλω να σας καλέσω σε αυτόν τον δύσκολο αγώνα, αλλά ελπιδοφόρο, να τον κάνουμε μαζί, να ενώσουμε τις δυνάμεις μας, δίνοντας παράλληλα ο καθένας ξεχωριστά τη δική του μάχη. Γιατί μόνο έτσι, φίλες και φίλοι, θα ανατρέψουμε το κατεστημένο. Μόνο έτσι θα αλλάξουμε πορεία στις 18 Μαΐου, για να δούμε επιτέλους την Ελευσίνα που αγαπάμε, έτσι όπως την ονειρευόμαστε. Πρώτη πόλη. Σας ευχαριστώ. Το λόγο έχει ο υποψήφιος σύμβουλος Δημοτικής Κοινότητας, κύριος Γιάννης Γιαννίκος, αστυνομικός. Αγαπητοί φίλες και φίλοι, συμπολίτες και συμπολίτισσες, κάτοικοι της περιοχής του Καλυμπακίου, καλησπέρα σας. Αφενός θα ήθελα να ευχαριστήσω τον υποψήφιο δήμαρχο κύριο Βασίλη Τόλη για την τιμή που μου έκανε να με συμπεριλάβει στο συνδυασμό Πρώτη Πόλη, κατεβαίνοντας υποψήφιος τοπικός σύμβουλος, ώστε να ασχοληθώ με τα προβλήματα της πόλης μας.
Αφετέρου, να ευχαριστήσω εσάς που μας τιμήσατε σήμερα με τη δική σας παρουσία. Ονομάζομαι Γιαννίκος Ιωάννης και ίσως το όνομά μου να μην λέει σε πολλούς από εσάς κάτι. Όμως είμαι και εγώ ένα παιδί από γονείς και παππούδες αυτής της γειτονιάς, οι οποίοι το 1963 άφησαν το χωριό τους στην Αρκαδία, αναζητώντας μια καλύτερη τύχη στην Ελευσίνα, επιλέγοντας να φτιάξουν τον νοικοκυριό τους και να ζήσουν με την οικογένειά τους στο Καλυμπάκι. Είμαι λοιπόν κομμάτι αυτής της περιοχής. Την γνωρίζω καλά, την επισκέπτομαι, διότι εδώ ζουν δικοί μου άνθρωποι. Φίλες και φίλοι, τα προβλήματα στην περιοχή είναι πολλά και ειδικά ανατολικά της περιοχής Οκεανίδου, που αποτελεί το πλέον εγκαταλειμμένο κομμάτι του Δήμου, σαν να μην ανοίξει αυτό. Αλήθεια, αυτοί οι άνθρωποι που κατοικούν εδώ είναι μόνο για να πληρώνουν τις υποχρεώσεις απέναντι στο Δήμο? Ο Δήμος τι πρόσφερε σε αυτή την περιοχή? Ούτε μια πλατεία, μια παιδική χαρά, ούτε κάτι ιδιαίτερο βασικό. Να καθαρίσουν τα ξερά χόρτα, τα οποία είναι κίνδυνος ενδεχόμενης πυρκαγιάς και ειδικά τώρα που καλοκαιριάζει. Αλήθεια, γιατί αυτή η κατάληψη? Εγώ θα πάω μερικές δεκαετίες πίσω, δεν το γνωρίζω από ό,τι μου έχουν πει παλαιότεροι. Όταν οι εφοπλιστές τη δεκαετία του 70 απολωτήρωναν οικόπεδα και σπίτια για να φτιάξουν ναυπηγεία, που ποτέ δεν έγιναν όπως γνωρίζετε, καμία αρχή δεν ήρθε στοιχειωδώς να βελτιώσει την εικόνα των κατεδασμένων κτηρίων της ερειπωμένης περιοχής Φάντασμα. Και με τις υποσχέσεις τόσων ετών ότι θα μπουν στο σχέδιο πόλης όλα τα σπίτια της περιοχής και το Καλυμπάκι θα βάδιζε παράλληλα με τις υπόλοιπες περιοχές της πόλης. Τι γίνεται? Γιατί δεν προχωράει? Πού κολλάει? Γιατί δεν μας λένε την αλήθεια? Ποια συμφέροντα κρύβονται και ποιους εξυπηρετούν και παρεμποδίζεται όλη η προσπάθεια των κατοίκων? Πολλά τα αναπάντητα ερωτήματα. Επίσης, όταν οι κάτοικοι αυτής της περιοχής πριν από 40 χρόνια, από το ειστέρημά τους και με εράνους, μάζευαν χρήματα για να φτιάξουν την εκκλησία του Αγίου Δημητρίου, που βρίσκεται εδώ από πίσω. Για να δώσουν αξία και ταυτότητα. Ονειρεύονταν ότι και ο Δήμος θα συνέδραμε σε αυτή την προσπάθεια. Θα έπαιρνε το μήνυμα, θα ομόρφαινε τον τόπο τους με τη διαμόρφωση του περιβάλλοντα χώρου. Από ό,τι είδα εδώ έχει γίνει πάρκινγκ για αυτοκίνητα. Δίνοντας πνοή στο έργο τους, αξία στην περιοχή τους. Οι τοπικοί άρχοντες και εκάστοτε δημοτικές αρχές όμως περιορίστηκαν να θριαμβολογούν για τα ανθυρά οικονομικά του Δήμου μας, προς όφελος της ματαιοδοξίας τους, σε συνδυασμό με την υποκριτική τους ικανότητα, ώστε να εκμεταλλεύονται εσάς, εμένα, γενικά όλους τους κατοίκους της περιοχής, προσδοκώντας την ψήφο μας, μέσα από ψεύτικες υποσχέσεις. Φίλες και φίλοι, ένα άλλο πολύ σημαντικό ζήτημα. Ένα ουσιαστικό έργο πήγε να πραγματοποιηθεί στην ευρύτερη περιοχή του Καλυμπακίου, αυτού του οικισμού των εργατικών κατοικιών. Ένα έργο που θα έδινε ανακούφιση της εξασφάλισης πρώτης κατοικίας σε 86 λαϊκές οικογένειες. Από την άλλη, θα έδινε άλλη πνοή αναβάθμισης σε ολόκληρο το παραλιακό ιστό της πόλης μας. Δυστυχώς και εδώ η Δημοτική Αρχή δεν έκανε τίποτα. Για άλλη μια φορά έπαιξε σε διπλό ταμπλό. Πέστα. Καθώς προσπάθησε να εξυπηρετήσει τάχα τα συμφέροντα των δικαιούχων των εργατικών κατοικιών, καθώς ήθελε από την άλλη να εξυπηρετήσει και τα συμφέροντα της Επιτροπής Παραλίας για τη μη ανέργεση του εργατικού οικισμού. Δέσμευσή μας, η πιέση σε όλους τους αρμόδιους φορείς, ώστε να αποδοθούν άμεσα τα σπίτια των εργατικών κατοικιών στους δικαιούχους. Καμία δημοτική αρχή δεν σκέφτηκε ή δεν ήθελε να φέρει στην περιοχή οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης για να την αναβαθμίσει. Αλλά και όταν το έκανε η ίδια, τους εγκατέλειψε. Τεράστιες ανεκμετάλλευτες εκτάσεις της περιοχής, πρόσφερες για παιδικές δραστηριότητες και ανάσα για τους μεγαλύτερους, δεν τις εκμεταλλεύτηκαν ποτέ. Συμπολίτες και συμπολίτησες, γεννήθηκα, ζω και εργάζομαι στην Ελευσίνα και αναρωτιέμαι αν υπάρχει άλλη παραθαλάσσια περιοχή της Ελλάδας
τόσο υποβαθμισμένη όσο το καλυμπάκι. Δεν είμαι πολιτικός και λόγω της δουλειάς που επέλεξα να κάνω δεν θα γίνω ποτέ. Είμαι νέος, κομμάτι αυτής της γειτονιάς, έχω όρεξη, χρόνο και μπορώ, αν θέλετε και εσείς μαζί, να φτιάξουμε μια γειτονιά και μια πόλη όμορφη και ζηλευτή. Αυτές τις μέρες που είχα την τιμή να βρίσκομαι με τους ανθρώπους του συνδυασμού Πρώτη Πόλη, να μοιράζομαι το όραμά τους για την Ελευσίνα του αύριο, κατάλαβα ότι αυτή η επίμονη προσπάθειά τους να πάρουν στα χέρια τους την τύχη της πόλης μας δεν είναι η ματαιοδοξία του νέου μας Δημάρχου Βασίλη Τόλη, αλλά η αγάπη του. Η αγάπη όλων μας να φτιάξουμε την πόλη των παιδιών μας. Σας καλώ, ελάτε και εσείς μαζί μας και εμπιστευτείτε μας. Εμπιστευτείτε μας για να γίνουμε η αρχή για μια νέα Ελευσίνα. Τελειώνοντας, σας ευχαριστώ εκ των προτέρων για την εμπιστοσύνη που θα δείξετε σε εμάς και τον συνδυασμό μας και πρωτίστως στον αυριανό Δήμαρχο Βασίλη Τόλη. Σας ευχαριστώ. Καλώ στο βήμα τον υποψήφιο Δημοτικό Σύμβουλο, κύριο Γιώργιο Μπινιάρη, απόστρατο αξιωματικό της Ελληνικής Αστυνομίας. Φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζω και εγώ σαν υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος και σας ευχαριστώ που είστε απόψε εδώ μαζί μας. Ευχαριστώ πολύ τον υποψήφιο και αυριανό Δήμαρχο κύριο Βασίλη Τόλη για την τιμή που μου έκανε να συμμετάχω κι εγώ σε αυτή την ομάδα, την οποία πρόταση αποδέχτηκα αμέσως με χαρά γιατί τον εμπιστεύομαι. Είμαι ταυτισμένος με την αγωνία όλων σας για το αύριο, για το μέλλον αυτής της πόλης. Ποτέ δεν υπολόγισα και δεν θέλω να υπολογίσω πράγματα με βάση το δικό μου ατομικό ή το οικογενειακό μου συμφέρον. Γεννήθηκα στην Ελευσίνα και έζησα σε αυτή τη γειτονιά και είμαι εδώ για προσφορά και συμμετοχή στα κοινά της πόλης. Της πόλης που αγαπώ, αγάπησα και αγαπώ, που μεγάλωσα εγώ, που μεγάλωσα και τα παιδιά μου. Θεωρώ ότι αυτή εδώ η περιοχή, αν και είναι δίπλα στο κέντρο της πόλης, η Δημοτική Αρχή την έχει υποβαθμίσει. Μας είχαν υποσχεθεί αρκετά στις προηγούμενες εκλογές, αλλά έμειναν στις υποσχέσεις. Πού είναι οι χώροι άθλησης, πού είναι κάποιο πάρκο, πότε έγινε κάποια εκδήλωση εδώ, πότε έγινε κάποιο αντιπλημμυρικό έργο. Είναι επαρκής ο δημοτικός φωτισμός. Δεν θα έπρεπε να έχει μεριμνήσει ο Δήμος σε συνεργασία με το αστυνομικό τμήμα να γίνεται πιο σωστή αστυνομεύση σχετικά με την αποχέτευση. Δεν θα αμφισβητήσει κανείς ότι είναι ένα μεγάλο έργο της πόλης, αν και στη δική μας περιοχή το έργο δεν έχει προχωρήσει διότι μας αγνοούν. Άρα δεν ξεχάσει κανείς το πώς πήγαν να το εκμεταλλευτούν εις βάρος μας, για να υποφεληθούν εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ, ενώ είναι ένα ανταποδοτικό έργο. Μήπως ενδιαφέρθηκαν και δεν γνωρίζω για την περιοχή μας, για την αστική δημοτική συγκοινωνία, έχοντας δίπλα μας και το κέντρο υγείας. Το μόνο που βλέπουμε, κορταριασμένους χώρους, παραμελημένη περιοχή. Είναι επιθυμία όλων των κατοίκων της περιοχής και κυρίως των ανθρώπων της τρίτης ηλικίας να μπορέσουμε να εκκλησιαζόμαστε εδώ στον Άγιο Δημήτρη. Βέβαια αυτό δεν είναι αρμοδιότητα της Δημοτικής Αρχής, αλλά θα μπορούσε να το μεριμνήσει. Φίλες και φίλοι, η Ελευσίνα και η Μαγούλα γερνά και ξεφτίζει, πληγώνεται και μας πληγώνει. Πρέπει να δώσουμε ένα τέλος στην ανύπαρκτη σημερινή Δημοτική Αρχή. Είμαστε εδώ αποφασισμένοι να σηκώσουμε κεφάλι, να φύγουμε μπροστά. Να ανατρέψουμε αυτά που μας πονούν και μας πληγώνουν. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν, ας μεταφέρουμε το μήνυμα παντού, σε κάθε γωνιά της Ελευσίνας και της Μαγούλας, σε κάθε σπίτι, σε κάθε χώρο δουλειάς, πόρτα-πόρτα, στόμα με στόμα, πρόσωπο με πρόσωπο. Όλοι μαζί για την Ελευσίνα που ονειρευόμαστε. Για την Ελευσίνα που μας αξίζει. Όλοι μαζί να δημιουργήσουμε την πρώτη πόλη με αυριανό Δήμαρχο τον Βασίλη τον Τόλη. Ευχαριστώ πολύ. Το λόγο έχει ο υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος, κύριος Γιάννης Παναγιωτούλιας, χημικός μηχανικός. Καλησπέρα. Είναι
φανερό, όπως δείχνει και η συμμετοχή του κόσμου, πως βασικοί θεσμοί στην κοινωνία μας, όπως αυτός της τοπικής αυτοδιοίκησης, γίνεται όλο και πιο ασθενής. Αναμφίβολα, η αποδυνάμωση αυτή οδηγεί σε μη ευαισθητοποίηση και αποξένωση. Δηλαδή δεν υπάρχει η κατάλληλη χημεία μεταξύ μας. Όμως, τι δημιουργεί τη χημεία αυτή? Τη χημεία αυτή τη δημιουργεί μια σειρά από προσωπικές συμπεριφορές και αξίες που προάγουν τις ανθρώπινες σχέσεις, δημιουργώντας μια κοινότητα πεπρωμένου που διέπεται από τους ίδιους κανόνες, με κοινό όραμα και ίσες ευκαιρίες. Όλοι μαζί μπορούμε να πετύχουμε περισσότερα πράγματα και να φτάσουμε πιο μακριά από ότι ο καθένας μας ξεχωριστά. Κάποτε, ένας μεγάλος πολιτικός, ο Κέννεντι, είχε πει: μερικοί βλέπουν τα πράγματα όπως είναι και αναρωτιούνται γιατί. Εγώ βλέπω τα πράγματα όπως θα έπρεπε να είναι και αναρωτιέμαι γιατί όχι. Γιατί όχι λοιπόν η περιοχή μας να μην είναι όπως θα θέλαμε να είναι, όπως την έχουμε ονειρευτεί και οραματιστεί? Το να γνωρίζουμε τι πραγματικά επιθυμούμε είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα στη ζωή μας. Ας αναρωτηθούμε λοιπόν αν η ζωή μας και ο τρόπος με τον οποίο ζούμε βρίσκεται σε αρμονία με αυτά που επιθυμούμε πραγματικά. Κανείς δεν έγινε πραγματικά ευτυχισμένος κάνοντας κάτι για το οποίο δεν το απολάμβανε. Σήμερα λοιπόν όλοι μας καλούμαστε να επιλέξουμε ποιο δρόμο θα ακολουθήσουμε. Τον εύκολο και ευχάριστο δρόμο της αλαζονίας, του εύκολου πλουτισμού, της απραξίας και της διαφθοράς, ή τον δύσκολο δρόμο του να ζεις με αρετή? Την πόλη μας δεν την κληρονομήσαμε μόνο από τους γονείς μας, αλλά την έχουμε δανειστεί και από τα παιδιά μας. Γι' αυτό είναι καθήκον μας να παραδώσουν σε αυτά μια υγιή πόλη, μια πρώτη πόλη, ώστε μελλοντικά να τους πούμε με ειλικρίνεια πως τουλάχιστον παλέψαμε για αυτή. Αξία δεν έχει μόνο η νίκη, αλλά ο αγώνας προς την νίκη. Θέλουμε η πόλη μας να βρίσκεται σε καλή κατάσταση σαν σύνολο και όχι ευχαριστημένους πολίτες σαν άτομα, αλλά σαν σύνολο η πόλη μας να δυστυχεί. Πρέπει να στρατεύσουμε τις ικανότητες και τις αξίες μας για να βοηθήσουμε τον τόπο μας. Βασική προϋπόθεση όμως ποια είναι? Οι ικανότητες αυτές και οι αξίες να τις έχουμε εφαρμόσει πρώτα στην προσωπική μας ζωή. Αισθάνομαι ότι βρισκόμαστε ως χώρα σε έλλειψη ηγετικών αποφάσεων σε ώρες που το αντίθετο θα έπρεπε να συμβαίνει. Αισθάνομαι ως πολίτης αυτής της πόλης ότι έχουμε χρέος και έχω χρέος να βοηθήσουμε ο καθένας με τον τρόπο του και να δημιουργήσουμε τα νέα δεδομένα. Επέλεξα να μιλήσω σε αυτή την περιοχή, το Καλυμπάκι, γιατί εδώ γεννήθηκα, πήγα σχολείο, σπούδασα και απέκτησα οικογένεια. Εργάζομαι ως προϊστάμενος στο τμήμα διασφάλισης ποιότητας και εργαστηρίων στη Χαλιβουργική. Είμαι χημικός του Εθνικού Χρηματιστηριακού Πανεπιστημίου Αθηνών και έχω 3 μεταπτυχιακούς τίτλους: στη διοίκηση και οργάνωση, στη διαχείριση ποιότητας και στο περιβάλλον. Είμαι ερευνητής σε ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα που αφορά τη Μεσόγειο θάλασσα και την απορρίπανση αυτής. Αυτό που μπορώ να υποσχεθώ είναι ότι με όλες μου τις δυνάμεις θα προσπαθήσω να αντισταθώ σε αυτά που συμβαίνουν γύρω μας. Αυτό που χρειάζομαι από εσάς είναι η στήριξή σας. Πρέπει να γίνουμε πρωταγωνιστές και όχι απλά θεατές στην ποιότητα ζωής μας. Πρέπει να ενεργοποιηθούμε. Πρέπει να βγούμε έξω από τα σπίτια μας και να μην αφήσουμε να αποφασίζουν για εμάς χωρίς εμάς. Θέλω να ευχηθώ καλή επιτυχία σε όλους τους υποψήφιους όλων των συνδυασμών που έχουν όμως σαν κοινό όραμα τη βελτίωση του τόπου που γεννηθήκαμε, του τόπου που θα παραδώσουμε στα παιδιά μας, ώστε και αυτά να ζήσουν με αξιοπρέπεια. Ευχαριστώ πολύ. Καλώ στο βήμα την υποψήφια Δημοτική Σύμβουλο, κυρία Μαύρα Δασκαλάκη, δικαστικό υπάλληλο. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα. Μια προεκλογική ομιλία είναι συνήθως μια τυπική και κάποιες φορές βαρετή διαδικασία. Θα προσπαθήσω να μην σας κουράσω. Από αυτό εδώ το μικρόφωνο και κυρίως από αυτή τη μικρή πλατεία θέλω να μοιραστώ μαζί σας την αγωνία μου αλλά και τη δυνατή μου θέληση για αγώνα και προσφορά για τη γειτονιά μας, για τις πόλεις μας. Μας ενώνουν πολλά λοιπόν εμάς. Εκτός από την καθημερινότητά μας εδώ, μας ενώνει η ζωή και μέσα από τη ζωή μας εδώ βγαίνει ένα μικρό παράπονο για όλα αυτά που θα μπορέσουν να γίνουν και δεν έγιναν. Πριν λίγα χρόνια, μέσω της περιφέρειας, ήρθε στο Δήμο μας και συγκεκριμένα στη γειτονιά μας ένα υπερσύγχρονο κέντρο υγείας που επισκέπτονται καθημερινά
καθημερινά αρκετοί συνδημότες μας και όχι μόνο. Όσοι όμως από αυτούς έχουν την ατυχία να χρηστούν τις υπηρεσίες του Δήμου Υγείας τις βροχερές ημέρες του χειμώνα, αντιμετωπίζουν την απαράδεκτη εικόνα της υπερχείλησης του δρόμου από τα νερά της βροχής. Μια νέα λοιπόν υποδομή που προσφέρθηκε στο Δήμο μας και θα έπρεπε ο ίδιος ο Δήμος να την προστατεύσει και να την αναδείξει στους πολίτες, αντίθετα τους φανερώνει την ανεπάρκειά του. Είναι υποχρέωσή μας, σαν νέα μελλοντική δημοτική αρχή, να δώσουμε μια οριστική λύση. Εμείς που μένουμε εδώ, την υπερχείληση του νερού τη ζούμε από κοντά πάρα πολλά χρόνια τώρα. Προχωρώντας 2 στενά παραδίπλα, βλέπουμε το γήπεδο των Αμερικανών, που λέγαμε εμείς τότε. Το γηπεδάκι που τρέχαμε μερικοί από εμάς να παίξουμε μπάσκετ και άλλη ποδόσφαιρο. Σήμερα ονομάζεται Γεώργιος Ρουμελιώτης. Είναι ένα γήπεδο που εκεί αθλούνται και αγωνίζονται εκατοντάδες νέοι και από τις 2 πόλεις, την Ελευσίνα και τη Μαγούλα. Ένας χώρος αθλητισμού που σήμερα, αν και σφίζει από ζωή και δράση, είναι εγκαταλελειμμένος. Ναι, είναι εγκαταλελειμμένος. Και τώρα ερωτώ εγώ, πώς είναι δυνατόν μια δημοτική αρχή που σέβεται και στηρίζει τον αθλητισμό και τον πολιτισμό, όπως λέει, να έχει παραμελήσει στο έλεος του ένα χώρο που φιλοξενεί όλες τις ομάδες των πόλεων μας? Αλήθεια, κύριε Δήμαρχε, οι ομάδες αυτές που αγωνίζονται σε ποδοσφαιρικά πρωταθλήματα και αυτά γίνονται στο γήπεδο του Καλυμπακίου Ρουμελιώτης, είναι ομάδες ενός κατώτερου Θεού? Εκεί κατατάσσετε τις ομάδες που αθλούνται στον ενιαίο Δήμο μας? Εύλογα λοιπόν, ο απλός πολίτης βγάζει τα συμπεράσματα ότι αδιαφορείται για τον αθλητισμό και αδιαφορείται για τους νέους που σπάνε κυριολεκτικά τα πόδια τους εκεί. Θέλετε να μάθετε ποιες είναι οι υποδομές που διαθέτει αυτό το γήπεδο εν έτη 2014 σε ένα Δήμο πλεονασματικό όπως δηλώνουν? Είναι σπασμένες καρέκλες, χαλασμένος τάπητας και αποδυτήρια της κακιάς ώρας. Και εκεί μέσα αγωνίζονται παίκτες και φιλοξενούνται φίλαθλοι όχι μόνο του Δήμου μας, αλλά και από άλλους γειτονικούς Δήμους. Το πριγκιπικό βλέμμα, βλέπετε, των διοικούντων του Δήμου μας δεν καταδεχόταν να στραφεί προς τα εδώ μέχρι χθες. Και λέω μέχρι χθες γιατί πληροφορήθηκα ότι πριν από 2 ημέρες ως νέοι μαυρογιαλούροι έβαλαν το θέμα του χλωοτάπητα του γηπέδου Ρουμελιώτης στην Οικονομική Επιτροπή του Δήμου. Έβαλαν αυτό το θέμα που εμείς οι γονείς που αθλούνται τα παιδιά μας εκεί παρακαλάμε χρόνια τώρα, 10 μέρες πριν τις δημοτικές εκλογές. Ντροπή, λέω εγώ. Εσείς βγάλετε τα συμπεράσματά σας. Δεν θέλω να σταθώ και σε άλλα θέματα που έγιναν. Δεσμεύομαι όμως να σας δώσω μια σοβαρή υπόσχεση ότι η γειτονιά μας, η πόλη μας, θα αντιμετωπίσει όλα αυτά. Θα σας μιλήσει με λεπτομέρειες ο επικεφαλής του συνδυασμού μας, Ελευσίνα Μαγούλα Πρωτοπόλη. Ο λόγος του δεν χαρακτηρίζεται από έναν άχαρο και ξύλινο πολιτικό λόγο. Είναι ένας λόγος που βγαίνει από την καρδιά και την ψυχή ενός ανθρώπου που γνωρίζει πολύ καλά ότι άλλα αυτά που λέει μπορούν να γίνουν και πραγματικότητα. Και αυτός είναι ο επικεφαλής μας, ο αυριανός μας δήμαρχος, ο Βασίλης Σωτόλης. Ευχαριστώ. Το λόγο έχει η υποψήφια Δημοτική Σύμβουλος, κυρία Λίνα Βαρελά, χημικός, μηχανικός και τοπική σύμβουλος. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Σας καλωσορίζω και σας ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου για την παρουσία σας στην απόψινή μας συγκέντρωση. Πριν από 3,5 χρόνια, σε αυτήν εδώ την πλατεία, σε αυτό το βήμα, κατέθεσα τις ανησυχίες μου και το όραμά μου για αυτή την πόλη. Για την πόλη που γεννήθηκα, μεγάλωσα και κατοικώ έως σήμερα. Με εμπιστευτήκατε και με επιλέξατε ως τοπική σύμβουλο Ελευσίνας. Από τότε, με όρεξη, πνεύμα συνεργασίας και γόνιμης αντιπολίτευσης, υπηρέτησα τον ρόλο μου αυτό σε ένα θεσμό που ο σκοπός του ήταν και είναι να διευκολύνει και να συμβάλλει στη βελτίωση ποιότητας της καθημερινής ζωής των πολιτών. Η σημερινή Δημοτική Αρχή, ωστόσο, δυστυχώς, είχε διαφορετική άποψη.
καθώς αδιαφόρησε συστηματικά για τα ζητήματα που αναδεικνύονταν στις συνεδριάσεις του Συμβουλίου. Δεν παραχώρησε επιπλέον αρμοδιότητες στο τοπικό συμβούλιο, όπως ήταν εφικτό και προβλεπόταν από τον Καλλικράτη. Υποτίμησε τη χρησιμότητά του και υποβάθμισε το ρόλο του, αφήνοντας ακόμα ένα ανεκμετάλλευτο εργαλείο για τη σωστή λειτουργία του Δήμου. Σήμερα εδώ δίνω και πάλι το παρόν, διότι αυτό που βιώνουμε καθημερινά σε πολλαπλά επίπεδα δεν είναι το πρόσωπο που δικαιούται και αξίζει να έχει αυτή η πόλη, αλλά είναι το αποτέλεσμα της διοίκησης μιας ανεπαρκούς δημοτικής αρχής, που είναι κατώτερη των περιστάσεων. Μια δημοτική αρχή που μέσα σε όλα αντιμετωπίζει με χαλαρότητα ή και σωπαίνει στα περιστατικά ρύπανσης που σημειώνονται όλο και πιο συχνά το τελευταίο διάστημα στην περιοχή μας, περιστατικά που πέρα από τις ρυπαντικές συνέπειες ενέχουν σοβαρές κινδύνους ατυχήματος μεγάλης έκτασης. Μιας δημοτικής αρχής που δεν κατόρθωσε παρά τις δεσμεύσεις της να ολοκληρώσει το δίκτυο αποχέτευσης στην Κάτω Ελευσίνα. Η Κάτω Ελευσίνα που τόσο και ταλαιπωρηθεί μένει τελευταία και καταϊδρωμένη. Που ουδέποτε διεκδίκησε ουσιαστικά και με συντονισμένες ενέργειες στην παραλιακή ζώνη. Που σε μια περίοδο έντονης οικονομικής δυσχέρειας άφησε πολλούς ανεκμετάλλευτους ευρωπαϊκούς πόρους, στερώντας από τον τόπο μας τη δημιουργία και υποδομών αλλά και νέων θέσεων εργασίας. Μια δημοτική αρχή που πλανάται και παραπλανεί ότι ο μοναδικός πολιτισμός που μπορεί να προάγει σήμερα η πόλη μας είναι μόνο κάθε φθινόπωρο το φεστιβάλ των Εσχυλίων. Πρόθεσή μας δεν είναι να αμφισβητήσουμε ότι θέλουν να προσφέρουν ό,τι καλύτερο μπορούν. Άλλωστε, αυτό ακριβώς έκαναν. Προσέφεραν ό,τι καλύτερο μπορούσαν τα 3,5-7 χρόνια. Ήταν όμως αρκετό? Είστε ευχαριστημένοι? Πήγε ο τόπος μπροστά? Δεν είναι πια άγνωστοι, είχαν την ευκαιρία και τις πατάλησαν. Είδαμε τι είναι ικανοί να κάνουν. Δεν θέλουμε άλλες χαμένες ευκαιρίες. Δεν θέλουμε να μείνουμε άλλο πίσω. Όταν βλέπουμε άλλες πόλεις στην Ελλάδα με ελάχιστα πλεονεκτήματα να προοδεύουν και να αναπτύσσονται. Εμείς ονειρευόμαστε να δημιουργήσουμε μια νέα πόλη μέσα από τον πολιτισμό, τον τουρισμό και την ανάδειξη της ιστορίας μας. Θα δουλέψουμε σκληρά. Για ένα Δήμο με σχεδιασμό, με διεκδικητικό πνεύμα, με κοινωνική και περιβαλλοντική ευαισθησία και αφοσίωση στους πολίτες. Εμείς θα αξιοποιήσουμε τον πλούτο αυτής της πόλης. Θα δημιουργήσουμε την πρώτη πόλη, με αυριανό δήμαρχο τον Βασίλη Τόλη. Οι προγραμματικές μας θέσεις είναι οι δικές σας ιδέες, οι δικές σας προτάσεις, οι δικές σας ελπίδες και προσδοκίες για ανάπτυξη και προοπτική. Και αυτό είναι και το δικό μας σχέδιο δράσης για την επόμενη μέρα. Να δουλέψουμε σε ένα μοντέλο αυτοδιοίκησης με διαφάνεια, αποτελεσματικότητα και υπευθυνότητα. Πιστεύουμε στις δυνάμεις του συνδυασμού μας. Σεβόμαστε τους ανθρώπους του τόπου μας. Με τη συμμετοχή όλων σας, ο τόπος μας μπορεί να πάει και θα πάει μπροστά. Μαζί μπορούμε και θα το πετύχουμε. Με την νίκη σας. Ευχαριστώ πολύ. Και τώρα, καλώ στο βήμα το δικό μας άνθρωπο, τον υποψήφιο και αυριανό δήμαρχο του συνδυασμού Πρώτη Πόλη, κύριο Βασίλη Τόλη. Αυτός είναι ο συνδυασμός μας. Αυτά τα μέλη απαρτίζουν ένα πολύ μικρό κομμάτι του δικού μας συνδυασμού. Είναι παιδιά της γειτονιάς, τα δικά σας παιδιά, τα παιδιά της Ελευσίνας, και ένιωσα πολύ περήφανος που τους άκουσα με προσοχή για ό,τι υπόθηκε, για το ήθος, για την ευπρέπεια, για την κατάρτιση, για την αγάπη πάνω απ' όλα που έχουν για την Ελευσίνα. Καλησπέρα σε όλους. Φίλες και φίλοι, η καρδιά της Ελευσίνας χτυπάει απόψε εδώ. Εδώ στο Καλυμπάκι, στην πιο πονεμένη περιοχή της Ελευσίνας, και δονεί η συγκέντρωσή μας η απόψινή,
έναν ισχυρό παλμό τέτοιο ολόκληρο το Δήμο της Ελευσίνας. Δίνει το μήνυμα της αισιοδοξίας, δίνει το μήνυμα της ελπίδας, τη σιγουριά και την ευχή για τις καλύτερες μέρες που θα έρθουν και να είστε σίγουροι όλοι ότι θα έρθουν. Για το καλύτερο μέλλον που θέλουμε και το δικαιούμαστε αυτό. Το δικαιούμαστε για μας, τους ίδιους, για τις νέες γενιές που θα ακολουθήσουν, για τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας. Ο απόψινός μου ο λόγος θα είναι λίγο διαφορετικός από τους προηγούμενους. Δεν θα έχει τις τυπικότητες εκείνες που προϋπήρχαν. Θα είναι ένας λόγος που θα έχει μέσα του έκφραση συναισθημάτων και ειλικρινά με πλημμυρίζουν αυτά και μου δίνουν πολύ δύναμη, μου δίνουν πολύ ευθύνη για να συνεχίσω το δύσκολο έργο που έρχεται στην πορεία. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ, αλλά και οι συνοδοιπόροι μου, οι συνεργάτες μου, τα δικά μου και δικά σας παιδιά, σας ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά για την απόψινή σας παρουσία. Πριν μαζευτούμε εδώ, και δεν είναι η πρώτη φορά, και θα κάνω και μια παρένθεση εδώ, να δώσουμε και ένα διαφορετικό χρώμα στη συνάντησή μας. Σε μια εκπομπή τηλεοπτική χθες, η οποία θα παιχθεί πιθανόν αύριο μεθαύριο, όπου ήμασταν όλοι οι επικεφαλείς των συνδυασμών στην Ελευσίνα, εκεί ο κύριος Δήμαρχος προσπάθησε να ανεβάσει πολύ τα αποτελέσματα, τα μεγάλα και τα θετικά που είχε από τις συχνές επισκέψεις που έκανε και στο Καλυμπάκι αλλά και σε όλη την Ελευσίνα. Το απάντησα και θα το δείτε αυτό και αξίζει να την παρακολουθήσετε, είναι 2 ώρες και εκεί είπα στον κύριο Δήμαρχο κάποια πράγματα που είναι και αληθινά. Φίλε Δήμαρχε, εδώ δεν βρίσκεσαι ούτε στη Μαγούλα, ούτε στο Καλυμπάκι, ούτε σε κάποια άλλη περιοχή της Ελευσίνας. Εδώ βρίσκεσαι σε ανθρώπους που όλοι νοιαζόμαστε, και εσύ και εγώ και οι παρακείμενοι. Γι' αυτό λοιπόν αυτούς τους θεατρινισμούς θα πρέπει να μην τους χρησιμοποιείς. Το αν κατέβηκες πολλές φορές και στο Καλυμπάκι που βρισκόμαστε και οπουδήποτε αλλού, το έκανες μόνο για τους δικούς σου λόγους. Και δεν σε ένοιαζαν τόσο πολύ τα προβλήματα της περιοχής, γιατί αν πραγματικά ένιωθες έτσι, θα είχες δώσει λύσεις σε πολλά προβλήματα της καθημερινότητας. Απολύτως τίποτε δεν έκανες, αλλά πήγαινες γιατί ήθελες να πας, για να δείξεις το δίθεν ενδιαφέρον σου και να σε γνωρίσει και λίγο ο κόσμος, γιατί τα προηγούμενα ήσουν αγνώριστος. Εγώ λοιπόν επανέρχομαι μετά την παρένθεση αυτή, λέγοντάς σας ότι δεν είχα την πολυτέλεια τέτοιου είδους συνάξεις να κάνω ούτε και εδώ ούτε και πουθενά αλλού. Είχα όμως το δικαίωμα, είχα όμως την υποχρέωση και πραγματικά έχω γυρίσει πάρα πολλές φορές και το Καλυμπάκι, όπως έκανα και απόψε, όπως έκανα και πριν μια εβδομάδα, όπως έκανα και πριν 20 μέρες, όπως έκανα και πριν από κάποιους μήνες. Από την απόψινή σας λοιπόν συμμετοχή εδώ, που είναι πάρα πολύ μεγάλη, και σας το δηλώνω υπεύθυνα, ότι περιφερειακή ομιλία σαν την απόψινή δεν πιστεύω ότι έγινε στην περιοχή μας. Και αυτή λοιπόν η δικιά σας συμμετοχή μας δίνει δύναμη και αντλούμε δύναμη από τη δικιά σας τη δύναμη και όλοι γινόμαστε πιο δυνατοί. Και όλοι μαζί είμαστε αυτοί που φτιάξαμε και θα στηρίξουμε μέχρι το τέλος την πρώτη πόλη. Μπορούμε να κάνουμε το όραμα πραγματικότητα.
το όραμά μας, τις προσδοκίες, το δικαίωμα όλων μας για καλύτερες μέρες, για μια πιο αξιοπρεπή ζωή. Το ξέρετε ότι δεν έχουμε αντιπάλους, το τονίζουμε και το πιστεύουμε. Αντίπαλοι μας όμως και πολλοί είναι τα προβλήματα που μας ταλαιπωρούν καθημερινά. Γι' αυτό λοιπόν έχουμε υποχρέωση να δώσουμε λύσεις, προσφέροντας τον καλύτερό μας εαυτό, όχι μόνο εγώ, αλλά όλοι μας, συνεργάτες και εσείς, γιατί οι προτάσεις θα έχουν θέση, θα αξιολογούνται, θα συναποφασίζουμε. Διχόνιες δεν σπήραμε, δεν σπέρνουμε. Καλλιεργούμε όμως σχέσεις τέτοιες που είναι γεμάτες ειλικρίνεια και γεμάτες εμπιστοσύνη. Και άρα λοιπόν, με γνώση, με θέληση, με σχέδιο, θα δώσουμε τις λύσεις που έχει ανάγκη ο τόπος μας, λύσεις τέτοιες που τις χρειάζεται άμεσα ο πολίτης μας. Δήμος και δημότες, ενωμένοι σαν μια γροθιά, πρέπει να αντιμετωπίσουμε όχι μόνο τα προβλήματα που αφορούν τον τόπο μας και την καθημερινότητά μας, αλλά και τις δυσκολίες που έχει δημιουργήσει η μνημονιακή πολιτική και τις έχουμε νιώσει στο πετσί μας όλοι τα τελευταία 4 χρόνια. Ο Δήμος λοιπόν έχει υποχρέωση και πρέπει να γίνει η μεγάλη οικογένεια, να ανοίξει μια μεγάλη αγκαλιά που θα αγκαλιάσει όλους και πέρα από την αγάπη θα χαρίσει στον καθένα και θα προσπαθήσει να βελτιώσει την καθημερινότητα όλων μας. Θα είναι μια μεγάλη αγκαλιά που όλοι χωράμε και έχει υποχρέωση ο Δήμος να σταθεί επίσης αρρωγός και στον άνεργο, που δυστυχώς υπάρχουν πολλοί, και στον απολυμμένο από την επιχείρηση και το δημόσιο τομέα, αλλά και σε όλους τους απόμαχους της δουλειάς. Θα πρέπει να συμπαρασταθεί στην αγωνία των νέων μας για την επαγγελματική τους αποκατάσταση και να τους προσφέρει ουσιαστική βοήθεια και να δημιουργήσει εκείνες τις προϋποθέσεις ευκαιριών ώστε να μην φεύγουν μετανάστες, όπως πριν λίγες ώρες το απόγευμα ένας γονιός και μια μάνα που ήρθαν στο εκλογικό και με βρήκανε, μου είπαν το ευχάριστο σε εισαγωγικά νέο. Κλαμμένοι, ο γιος μας, ο Χρήστος, έφυγε για το εξωτερικό. Μοναχογιός. Θα πρέπει επίσης ο Δήμος και οποιαδήποτε δημοτική αρχή προκύψει να βοηθήσει το βιοτέχνη, τον εργάτη, για να γίνουν πραγματικοί στυλοβάτες και της τοπικής κοινωνίας, αλλά και η κινητήρια δύναμη ανάπτυξης για τον τόπο μας. Θα πρέπει να αναδείξει επίσης τη γυναικεία επιχειρηματικότητα, να στηρίξει τη γυναικεία δραστηριότητα και την ευρηματικότητα κάθε γυναίκας, να βοηθήσει την Ελληνίδα, τη μάνα Ελληνίδα που είναι στυλοβάτης κάθε ελληνικής οικογένειας, να βοηθήσει την τρίτεκνη και πόσο μάλλον τις πολύτεκνες οικογένειες, να δείχνει την ευαισθησία στα άτομα με αναπηρία, σε όλες γενικά τις ευπαθείς ομάδες που υπάρχουν γύρω μας, να συνδράμει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο όλο το εθελοντικό κίνημα που υπάρχει στην περιοχή μας και να το αναπτύξει ακόμα περισσότερα, γιατί το έχει ανάγκη η τοπική κοινωνία. Θα πρέπει επίσης να προβάλλει καινούργια δημοτική αρχή, και το λέω έτσι γιατί εμείς έχουμε υποχρέωση να το προβάλλουμε, μιας και θα είμαστε η καινούργια δημοτική αρχή, τον πολιτισμό, τα ιστορικά μας μνημεία, τις ομορφιές της περιοχής μας.
Θα πρέπει να δημιουργήσουμε και άλλες σταθητικές εγκαταστάσεις, όπως είπε και η Μαύρα και οι προηγούμενοι. Υποδομές τέτοιες που τα παιδιά θα βγαίνουν στη γειτονιά με ασφάλεια, να χαρούν, να τρέξουν, να παίξουν. Πάμε στη διπλανή παιδική χαρά. Κατ' εφημισμόν είναι η παιδική χαρά. Και είναι κίνδυνος θάνατος για τα παιδιά μας εκεί, γιατί προεξέχουν σίδερα, από φρεάτια, σηκωμένα πλακάκια, και δεν στέκομαι στα πλακάκια αυτής της πλατείας που μας φιλοξενεί, γιατί ξέρετε κάτι, αυτή η πλατεία, από ό,τι μου λένε, και έτσι την ξέρω 35-40 χρόνια εγώ, έγινε, και ξέρουν οι ντόπιοι πως έγινε, από μάρμαρα που συγκεντρώθηκαν από οπουδήποτε. Ο Δήμος επίσης θα πρέπει να οικοδομήσει σχέσεις εμπιστοσύνης και αλληλοσεβασμού μεταξύ των δημοτών, μεταξύ της Δημοτικής Αρχής, και θα πρέπει να σέβεται πάντα και τα αιτήματα αλλά και τα δικαιώματα που έχουν οι δημότες της πόλης μας. Θα πρέπει να δρομολογήσει εν τέλει λύση των μεγάλων προβλημάτων που υπάρχουν και να δώσει την όθηση για ανάπτυξη, πολύ μεγάλη ανάπτυξη, βάζοντας ισχυρές βάσεις για τη μελλοντική προοπτική αυτού του τόπου. Φίλες και φίλοι, 3,5 χρόνια ήμασταν στην αντιπολίτευση του Δήμου. Ήμασταν και είμαστε πολύ περήφανοι για το έργο που κάναμε, συμμετέχοντας χωρίς απουσίες, χωρίς διακοπή σε όλα τα δημοτικά συμβούλια. Επικροτήσαμε και ψηφίσαμε αποφάσεις που ήρθαν για συζήτηση και που απέβληπαν στο καλό της περιοχής μας. Ήμασταν όμως αυτοί οι οποίοι αναδείξαμε προβλήματα, τα φέραμε στην επιφάνεια, εμποδίσαμε κάποια από αυτά να πραγματοποιηθούν, σε κάποια άλλα όμως σηκώσαμε τα χέρια ψηλά. Και επιγραμματικά θα αναφέρω. Η υπόθεση Τζάμπο ανήκει μέσα στην ανάπτυξη της παράκτιας ζώνης, γιατί το βράδυ μας φωτίζουν τα πλουμιστά του φώτα και γιατί έβαλε τα φόπλακα σε όλα τα καταστήματα της Ελευσίνας. Το Τζάμπο στήθηκε παράνομα, με παράνομες άδειες που εξέδωσε η Δημοτική Αρχή μήνες νωρίτερα, και η οποία μια εβδομάδα πριν τις εκλογές μας είπε τώρα γνωρίσαμε ότι το Τζάμπο χτίστηκε εκεί, αφού χορηγήσανε τις άδειες πριν από κάποιους μήνες. Σκέτη παρανομία, την καταγγείλαμε. Ήμασταν εμείς αυτοί που ενώ υπήρξε απόφαση το λιμάνι της Ελευσίνας να γίνει όχι διεθνές όπως είναι σήμερα, αλλά λιμάνι εισόδου και εξόδου επικίνδυνων φορτίων και τοξικών αποβλήτων, ήμασταν αυτοί που το εμποδίσαμε, που πασχίσαμε, που τρέξαμε, που φωνάξαμε και ματαιώσαμε τα σχέδια που είχαν σαν πολιτική ηγεσία και με τα οποία σχέδια ταυτίζονταν και η Δημοτική Αρχή. Βεβαίως εκεί δεν λογαριάσαμε ούτε το προσωπικό κόστος, ούτε τα μικρά προβλήματα που τα γνωρίζαμε ότι θα δημιουργήσουμε σε κάποιους εργαζόμενους. Νοιαζόμαστε όμως πάνω απ' όλα για την περιοχή μας, γιατί όλα θα περνούσαν από τη δικιά σας περιοχή, με ό,τι σημαίνει αυτό. Νοιαστήκαμε για την υγιεινή και ασφάλεια των εργαζόμενων στο λιμάνι, το οποίο στην πορεία το κατάλαβαν γιατί χάσαν κάποια μεροκάματα. Αναφέρθηκε και από τον Γιώργο στην αρχή στο ξεκίνημα. Εδώ σας έταξαν υποτίμηση της νοημοσύνης όλων μας και περισσότερο των κατοίκων της κάτω Ελευσίνας. Ποιο? Πρόγραμμα POP. Πληρώνω όσο πετάω.
Ευχαριστώ. Το 2010 προεκλογικά είχαν βγάλει 50.000 αντίτυπα, τα μοίρασαν από πόρτα σε πόρτα, στους δρόμους, οπουδήποτε, να διαφημίσουν το μεγάλο έργο που θα κάναν για την περιοχή. Ότι δηλαδή 1.500 οικογένειες της Κάτω Ελευσίνας και 76 επιχειρήσεις θα πληρώνανε πολύ λίγα δημοτικά τέλη, γιατί θα λειτουργούσε το πρόγραμμα αυτό. Αποτέλεσμα, το έχετε δει και σε μια συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου, όταν κουβεντιάζαμε αυτό, και πολύ εύστοχα ο Κλέαρχος, η Αγγελική Λεβέντη, η Μαρία, και λέω τώρα όλους τους Δημοτικούς Συμβούλους που συμμετείχαμε σε αυτή την προσπάθεια, τι ακούσαμε? Όχι. Στην ερώτησή μας, δεν θα συνεχιστεί το πρόγραμμα για να καρποθούν οι κάτοικοι αυτά τα ωφέλη που διαδηματίζατε χρόνια? Η απάντηση ήταν, το πρόγραμμα τελείωσε. Ήταν πιλωτικό. Και εξοδεύτηκαν εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ. Αποχέτευση. Το έργο της αποχέτευσης, που περπάτησε πάρα πολύ καλά, το είχε η Νομαρχία, και το τριτεύω που περιλαμβάνει τις συνδέσεις του σπιτιού μαζί με το ρολόι εκεί, είναι έργο του Δήμου. Η σύμβαση που είχε υπογραφεί, και οι Ευρωπαίοι βάζουν πολύ στενά χρονικά περιθώρια, ήταν ότι το έργο αυτό έπρεπε να τελειώσει το 2009. Και το ξέρετε όλοι. Έχουμε 2014, περάσανε 5 και παραπάνω χρόνια, και αυτή η Δημοτική Αρχή αυτό το μεσοδιάστημα προσπαθούσε να καθορίσει με τον τρόπο της τα τέλη σύνθεσης της αποχέτευσης. Και εκεί γίνανε, και τα γνωρίζετε πάρα πολύ καλά και δεν τα επαναλαμβάνω για να μην κουράζω, και τώρα εσείς με τη σειρά που έχουν πάρει τα πράγματα και με την πολιτική της Δημοτικής Αρχής, αν την εκλέξετε, ελάτε λοιπόν το 2000, μετά από 5 χρόνια, το 2019, να τα ξαναπούμε αν θα έχετε αποχέτευση. Υπάρχει και ένα κομμάτι από εκεί, από την Οκεανίδων. Προσπάθησα, μίλησα, να έχω περισσότερες πληροφορίες. Μια περιοχή της δεκαετίας του 50, του Μεσοπολέμου να το πω καλύτερα. Απαράδεκτες καταστάσεις. Χωματόδρομο, χωρίς σχέδιο, παρόλο που ανήκουν στον οικιστικό ιστό. Για δε το κομμάτι το υπόλοιπο, εκεί και από μια ενημέρωση έτσι πολύ πρόχειρη από μια συντοπίτησά σας, επιστήμονα στο είδος αυτό, μου είπε, δεσμεύσου τόλοι και εγώ μπορώ να ξεμπλοκάρω, ακούστε, τα προβλήματα που υπάρχουν μέσα σε 15 μέρες, προβλήματα που έχουν σχέση με τον οικιστικό ιστό από εκείνη τη μεριά, και όσον αφορά για το βιοπά θα το συνεχίσουμε μετά. Τι πάει να πει αυτό? Ότι αν υπήρχε η βούληση, η θέληση της Δημοτικής Αρχής, δεν θα είχαμε αυτή την απαράδεκτη κατάσταση εκεί. Χρόνια τώρα αυτή η πολιτική, αυτή η κατάσταση. Παιδικές χαρές είπαμε, την κουρέψανε προχθές νομίζω αυτή εδώ, το ξέρετε εσείς, εδώ μπροστά φάτσα ντάλα, αλλά αν πάτε και λίγο παραπίσω, αν πάτε και λίγο εκεί, αν πάτε και εδώ που υπάρχει ο κάδος ο μεγάλος του Δήμου, μια απαράδεκτη κατάσταση. Και πολύ φοβάμαι, πέρα από τα ερπετά που θα βγαίνουν σιγά σιγά και που είναι επικίνδυνα, υπάρχουν και οι μεγάλοι κίνδυνοι των πυρκαγιών. Τίνος είναι η ευθύνη. Ξέρει πολύ καλά ο Δήμος τι πρέπει να κάνει και πώς πρέπει να κινηθεί. Πριν πάω στο κλείσιμο, έχω γράψει λιγάκι εδώ και κάποια άλλα πράγματα, τα οποία και αναφέρθηκαν
σε αυτή την χθεσινή συνάντηση που είχαμε όλοι οι επικεφαλείς. Κύριε Δήμαρχε, θα το ακούσετε. Πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για την πόλη, το πώς το είπε θα το καταλάβετε. Γιατί διάβασα ότι 41 καλλιτέχνες, όχι από την περιοχή μας, από την Αθήνα, από τη Θράκη, από την Κρήτη κλπ, έχουν εκφράσει την αγάπη τους για την Ελευσίνα και σας στηρίζουν με τα μανίας. Έλα όμως κύριε Δήμαρχε και λύστε μου μια απορία. Αυτοί σιγά σιγά ένας έρχονται και δηλώνουν ότι δεν σας γνωρίζουνε. Γιατί λοιπόν χρησιμοποιήσατε και αυτό το τέχνασμα ότι δήθεν 41 καλλιτέχνες, θεατρίνοι, συγγραφείς, λόγοι σας στηρίζουνε και δεν είχατε καμιά επικοινωνία, καμιά επαφή μαζί τους? Κάποιοι από αυτούς βεβαίως ξέρουν την Ελευσίνα πολύ καλά, γιατί έρχονταν εδώ να μας παρουσιάσουν θεατρική παράσταση και παίρναν 50 και 60 χιλιάδες, τόσο το κασέ τους. Έρχονταν κάποια άλλα προγράμματα, κάτι άλλο να μας δείξουνε και πέρανε λεφτά, αλλά αυτοί έρχονταν για τα ισχύλια. Δεν έρχονταν όμως για τον κύριο Τσουκαλά να τον στηρίξουνε να ξαναγίνει δήμαρχος στην Ελευσίνα. Αυτό που επικαλείται, αλλά ο καθένας όμως βγαίνει και δηλώνει και δεν τιμούν τον δήμαρχο και δεν τιμούν την πόλη μας αυτές οι τακτικές και αυτές οι πολιτικές. Επίσης βγήκε και μας κατηγόρησε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ότι ο δικός του συνδυασμός, σε αντίθεση με όλους τους άλλους, έχει περισσότερα άτομα, άντρες και γυναίκες. Ακούστε κάτι. Το είχατε διαβάσει και κάποιοι μου το είπαν εκεί στην... Είχατε αδυναμία κύριε Δόλη? Όχι. Καμιά αδυναμία δεν είχα. Και είχα και τη δυνατότητα να κάνω επιλογή σε ένα νούμερο τέτοιο που ξεπερνούσε τους 100 συμπολίτες. Εγώ κινήθηκα με ό,τι προέβλεπε ο νόμος. Θα πρέπει να έχεις κύριε Τόλη 59 και εσύ 60. Στο παραπέντε όμως των εκλογών δόθηκε η δυνατότητα να αυξηθεί αυτός ο αριθμός. Και ο κύριος Τσουκαλάς που το γνώριζε, γιατί εμείς πήραμε την προκήρυξη των εκλογών τη Μεγάλη Παρασκευή και με ό,τι ακολούθησε, θεώρησε καλό λοιπόν, γιατί ήταν προετοιμασμένος, να βάλει και κάποιους ανθρώπους παραπάνω. Το στελέχωσε λοιπόν το συνδυασμό του τόσο καλά και με τόσο αξιόλογα άτομα, που θα σταθώ σε μια περίπτωση και μόνο. Οπ, σε παρακαλώ. Σπύρο, σε αγαπάω, αλλά όχι. Λοιπόν, αυτές τις παραπάνω θέσεις που έβαλε στο παραπέντε επειδή γνώριζε και επειδή ήθελε, τις έκλεισε και θα αναφέρω όχι άλλες περιπτώσεις, μόνο μία. Και εγώ δεν λέω κουβέντες δικές μου, αυτά είναι γραμμένα στο βιογραφικό του υποψήφιου Δημοτικού Συμβούλου στην Ελευσίνα, του συνδυασμού του κυρίου Τσουκαλά. Και γράφει το παλικάρι, ένα πανέμορφο παλικάρι, στο βιογραφικό του, παντού το γράφει αυτό: δεν γεννήθηκα στην Ελευσίνα, δεν ζω στην Ελευσίνα, εργάζομαι σε αυτήν μία φορά τη βδομάδα, έρχεται κάθε Δευτέρα στη Λαϊκή. Και εγώ θα στηρίξω το ψηφοδέλτιο του κυρίου Τσουκαλά, τον οποίο τον εκτιμώ. Και χωρίς να είμαι και υπερβολικός και κακός, αμφιβάλλω αν γνωρίζει και τον κύριο Τσουκαλά. Και σε μια επισήμαση τελευταία, γιατί κάποιοι έχετε και κάποια χαρτάκια μέσα. Το 2008 δεν είχα καμία πρόθεση, καμιά διάθεση να το αναφέρω, επειδή προκληθήκαμε και επειδή και εγώ προσωπικά και οι συνεργάτες μου κατηγορηθήκαμε ότι είμαστε ψεύτες, συκοφάντες και οτιδήποτε άλλο. Ακούστε την πραγματική αλήθεια. Πρέπει να το ξέρετε. 2008, με τις πυρκαγιές στην Πάρνηθα, με τις πλημμύρες που ακολούθησαν και με αιτήματα των τσικάνων
έξω από το αεροδρόμιο στη θέση Στρίφη, εγκρίθηκαν 2.772.000 ευρώ για να φτιαχτεί ο καταβλισμός των Τσιγκάνων και να προστατευτεί η περιοχή από πλημμύρες. Αυτό το αστρονομικό ποσό, το επαναλαμβάνω, 2.772.000 ευρώ, δόθηκε με απευθείας ανάθεση σε έναν μεγάλο εργολάβο. Εγώ δεν τον ξέρω, ούτε ποιος είναι, ούτε ποτέ θα γίνει φίλος μου. Σε κάποιον ήταν φίλος. Και ο κύριος, ο εργολάβος που πήρε το έργο, απευθείας ανάθεση, προσέξτε, δεν έγινε διαγωνισμός. Λόγω του επίγοντος του έργου και των πολλών προβλημάτων, δόθηκε απευθείας το έργο σε αυτόν. Με έκπτωση ούτε 5,5%. Ενώ οι εκπτώσεις που δίνουν οι εργολάβοι είναι 35, 40, 47 και 55% φτάνουνε. Αυτός το πήρε με 5,5% έκπτωση. Περάσαν 4 χρόνια, 5 χρόνια. Έρχεται, έτσι προβλέπει ο νόμος, να γίνει η παραλαβή του έργου από το Δημοτικό Συμβούλιο. Πρέπει να ψηφίσουμε την παραλαβή για να είναι νόμιμη και η Δημοτική Αρχή. Είναι διαδικασίες νόμιμες που προβλέπονται. Ερχόμαστε κύριοι για να ψηφίσουμε και τι διαπιστώσαμε? Ότι φέρανε εκεί τα χαρτιά, ο υπεύθυνος του Δήμου Αντιδήμαρχος είχε υπογράψει αλλά με πολλές επιφυλάξεις, γιατί δεν μπορούσε να μπει στον καταβλισμό, μη φάει ξύλο από τους Τσιγκάνους κλπ. Και μέσα από την κουβέντα την πολύωρη που έγινε στο Δημοτικό Συμβούλιο, τι αποδείχθηκε? Το έργο αυτό δεν έγινε. Ούτε 1 ευρώ δεν διατέθηκε. Δεν τα φάγαν τα χρήματα, δεν το λέμε αυτό, όχι. Μακριά από μας. Αλλά η απορία μας είναι πού πήγαν τα χρήματα. Προχθές το ρώτηξα και αυτό στον κύριο Δήμαρχο. Κύριε Δήμαρχε, θα μου κάνετε και μία χάρη, και μιας και μιλάμε εδώ και θα μας ακούσουν οι κάτοικοι της περιοχής μας. Μία από αυτές τις μέρες, ξέρουμε ότι είναι βεβαρημένο το πρόγραμμα το δικό σας και το δικό μας. Αλλά θα είμαστε, πιστεύω και εγώ που βάζω το αίτημα και οι άλλοι συνάδελφοι πολύ ικανοποιημένοι και υποχρεωμένοι απέναντί σας, αν θα πάμε για να μας δείξετε το έργο. Θα το δείτε. Δεν παραποιώ τίποτε. Έτσι του είπαν. Θέλουμε να πάμε κι εμείς για να μας πείτε ότι ξέρετε κάτι. Αυτά τα εκατομμύρια τα πολλά φτιάξανε το έργο αυτό. Ούτε 1 ευρώ δεν απάντησε. Δεν μπορούσε να απαντήσει. Το μόνο που μου είπε ότι η ελληνική δικαιοσύνη αποφάσισε. Και το γράψανε και μας αποκαλούσαν, όπως είπα νωρίτερα. Την επόμενη μέρα μετά την ανακοίνωση της Δημοτικής Αρχής, γιατί έτσουζε, πόναγε αυτή η ιστορία. Έχουμε εκλογές σε 15 μέρες. Δεν δικαιολογήσαμε τα 2.700 τόσα. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Εκλογές είναι, θα εξαπατήσουμε, θα πούμε ψέματα και είπαν ότι είπαν. Μας δικαίωσε η ελληνική δικαιοσύνη. Διαβάζοντας λοιπόν αυτή την ανακοίνωση του κυρίου Δημάρχου, πήρα τηλέφωνο τη γραμματέα του κυρίου Ρακετζή, γιατί εμείς συντάξαμε φάκελο και τον προωθήσαμε στην ελληνική δικαιοσύνη. Είχαμε υποχρέωση να το κάνουμε απέναντι σε όλους σας, απέναντι στη συνείδηση τη δικιά μας. Η γραμματέας του κυρίου Ρακετζή μου απαντάει και μου λέει, κύριε Τόλη, αφού της είπα τι ακριβώς συμβαίνει, αφήστε τον κύριο Δήμαρχο να γράφει ό,τι θέλει. Το πόρισμα είναι 29 σελίδες. Στείλε το δικηγόρο σου να το παραλάβει αμέσως. Σε βοηθάω εγώ, γιατί καταλαβαίνω για ποιους λόγους βγάζουν ψευδείς χαρακτηρισμούς και τέτοια πράγματα και κατηγόριες. Το πήραμε το πόρισμα, το μελετήσαμε και δεν σας λέω τι λέει. Μία παράγραφο στο τέλος, για να το κλείσω σας κουράζω. Αυτή η υπόθεση κυκλοφορεί μέσα σε ένα τετρασέλιδο που δώσαμε, δισέλιδο με 4 σελίδες, τετρασέλιδο 2 φύλλα. Πρέπει να το έχει η κυρία μπροστά. Το έχει η κυρία.
Εκεί μέσα τι ακριβώς έχουμε? Το τι ο κύριος Δήμαρχος μας έρνει, που πανηγύριζε για την απόφαση αυτή, το τι απαντάμε εμείς και επικαλούμαστε, το τι γράφει το πόρισμα του κυρίου Ρακιτζή. Τελευταία σειρά. Η υπόθεση αυτή παραπέμπεται σε εισαγγελέα εφετών για να αποδοθούν οι ευθύνες. Ας ψαχτούνε και ας δικαιολογήσουν που πήγαν τα 2.800.000 περίπου χιλιάδες. Αυτή ήταν η πανηγυρισμοί του κυρίου Δημάρχου. Τώρα μαζεύτηκαν, δεν ξέρω αν θα έχουν το θράσος για να βγουν να αντικρούσουν αυτό, γιατί είναι η πραγματικότητα. Και όποιος από εσάς, και πιστεύω οι νέοι που μας ακούνε και είναι πολλοί και σας ευχαριστούμε, μπορείτε να μπείτε, το πόρισμα είναι αναρτημένο στη δικιά μας ιστοσελίδα, διαβάστε το λέξη-λέξη και αν δεν θέλετε κούραση, πιάστε την τελευταία παράγραφο κι εσείς, όπως κάνανε και πολλοί άλλοι. Φίλες και φίλοι, τα 12 χρόνια της Δημοτικής Αρχής είναι πολλά. Για έναν καταστημένο έπρεπε να είχαν φύγει. Δεν έφυγαν. Καιρός να διωχτούνε τώρα. Νησάφι πια. Με πολλή σιγουριά και αυταπάρνηση και με θέληση και με γνώσεις που έχουμε, με θάρρος και αυτοπεποίθηση που μας διακρίνει, ήρθε η ώρα για να αλλάξουμε. Και έφτασε η ώρα της μεγάλης αλλαγής. Αλλαγή πορείας στην πρόοδο, στη δημιουργία, στην ανάπτυξη της περιοχής μας. Η σημαία του εγώ ας παραμεριστεί. Ας την κατεβάσουμε. Ήρθε η ώρα του εμείς, του όλοι μαζί. Σε αυτό λοιπόν το προσκλητήριο της νίκης, απέναντι στα προβλήματα που μας περιτριγυρίζουν, δεν πρέπει, και είμαι σίγουρος δεν θα λείψει κανένας από εσάς. Μιλήσατε και άλλες φορές, απόψε παραμιλήσατε, αλλά μιλήσατε χωρίς να μας κουράσετε, ακούγοντάς μας και μόνο. Φτιάξαμε λοιπόν ένα πρόγραμμα πάρα πολύ ρεαλιστικό, ένα πρόγραμμα που δεν έχει έχει δεσμεύσεις και υποσχέσεις που θα πρέπει να ολοκληρώσουμε στα 5 χρόνια που θα είμαστε Δημοτική Αρχή. Και είστε οι πρώτοι που έχετε το πρόγραμμα στο χέρι, γιατί με χείλ και πρέπει να είμαστε ο πρώτος συνδυασμός που έχουμε και το πρόγραμμα που συμπεριλαμβάνονται μέσα και οι υποψήφιοι μας. Δεν κυκλοφόρησε άλλος, πιέσαμε, παρακαλέσαμε, θα έχουμε και αύριο για τη Μαργούλα που μιλάμε. Αλλά οι πρώτοι που το πήρατε είναι εσείς. Και δεν έχει επαναλαμβάνω, έχει προτάσεις τέτοιες που αναλαμβάνουμε τη δέσμευση να τις υλοποιήσουμε. Για να πετύχουμε σε αυτούς τους στόχους, επενδύουμε και κάπου αλλού, στη μεγάλη συμμετοχή όλων των νέων και σε αυτούς που απόψε είναι εδώ, όπως επίσης περιμένουμε πολύ μεγάλη βοήθεια και από την εμπειρία όλων των μεγάλων, άιντε να το πω αλλιώτικα για να μην θυμώσουνε, των κάποιας ηλικίας ανθρώπων που υπάρχουν επίσης απόψε εδώ. Σε αυτό λοιπόν το προσκλητήριο δεν ζητάμε πιστοποιητικά ούτε πολιτικών ούτε κομματικών φρονημάτων που κάποιοι πάνε να μας φορτώσουν και να μας χρεώσουν και να το δηλώσει ο επικεφαλής. Να το δηλώσω. Ναι, βεβαίως. Όλοι και εγώ όπως και εσείς κάποτε κάπου ανήκαμε. Σήμερα είμαστε σε μια άλλη εποχή, πολύ δύσκολη, και η πορεία των πραγμάτων μας οδήγησε να αναθεωρήσουμε πάρα πολλά πράγματα. Φίλες και φίλοι, είμαι βέβαιος ότι με τη δικιά σας τη βοήθεια στις επόμενες εκλογές που έρχονται σε 10 περίπου μέρες
με τον τίμιο αγώνα που κάναμε και που θα κάνουμε και το δεκαήμερο που έρχεται. Με πολύ ήθος και με πολύ αξιοπρέπεια που διακρίνει όλους μας. Και με τη δικιά σας βοήθεια την καθημερινή και με τη δικιά σας αγάπη που την έχουμε, χωρίς να ψάξουμε για άλοθη, θα είμαστε εδώ μέχρι τις 18 του μηνός που θα είμαστε οι νικητές. Το αξίζουμε, το θέλετε, θα προσπαθήσουμε και η νίκη θα είναι σίγουρα δικιά μας. Και θα το κάνουμε αυτό όχι με μιμψημυρία, όχι με κατήφια και γκρίνια, με πολύ χαμόγελο. Και είμαι χαμογελαστός, παρόλο που είμαι κουρασμένος. Και είμαι αισιόδοξος. Και σίγουρα είμαι ο άνθρωπος που, κοιτάζοντας μακριά, μοιάζομαι πότε θα έρθει αυτή η ώρα νωρίτερα για να κάνουμε ό,τι καλύτερο και γρηγορότερα που αξίζει η περιοχή μας. Σας ευχαριστώ και εγώ. Σας ευχαριστώ και εκ μέρους όλων των συναδέλφων μου. Να είστε σίγουροι για την νίκη και μην ξεχάσετε, δεν ήρθαμε εδώ και σε αυτήν την ομιλία για να πούμε κουβέντες του αέρα και υποσχέσεις που δεν θα γίνουν ποτέ. Είπαμε αλήθειες και πράγματα που υποσχεθήκαμε, αυτά θα υλοποιηθούν την επόμενη πενταετία που θα είμαστε η Δημοτική Αρχή. Σας ευχαριστώ. Με τη νίκη, καλό βράδυ. Έχουμε εισπράξει την αγάπη σας και πριν φύγετε, μόνο για 2 λεπτά, εμένα σίγουρα με βαρεθήκατε, κακολογήστε με, πρέπει να δείτε και τους υποψήφιους, τα στολίδια του συνδυασμού μου. Καθίστε για 2 λεπτά και μόνο. Αντωνάρα Αντωνίου Μαρία, Ανιφαντής Παναγιώτης, μαθηματικός. Βαπορίδης Δημήτρης, Βαρελά Λίνα, την είδατε. Βιολέτη Ελένη, Γεωργόπουλος Γιώργος, Γιαλιάς Στέλιος, Γκόγκου Ελένη, Δασκαλάκη Μαύρα, Δημήτρουλας Γιάννης, Δημομελέτη Τζαφέρη Κατερίνα, Ηλιάκη Ελένη, Ηλιόπουλος Γιώργος, Καραδημήτρης Άρης, Κονδύλης Γιάννης, Κοσμίδης Νίκος, Λεβέντη Αγγελική, Λιάσκος Χιμάρας Δημήτρης, Μουρατίδης Νίκος, Μπελεγρίνος Νίκος, Βινιάρης Γιώργος, τον είδατε, Νικολακάκης Γιώργος, Ντάφλος Χρήστος, Ντάφος Μίμης Δημήτρης, ο δικός σας, Οικονόμου Μελέτης, Παθιάκη Μαρία, Παναγιωτούλας Γιάννης, Παντελίδης Μαλέτης, Παπαπέτρου Βασιλική Βάσια, Ρόκας Βαγγέλης, Σκούπα Μαρία Κατερίνα, Τζαφέρης Κλέαρχος, Τσιλιπάνης Γιάννης, Χατζιαντονίου Νίκος, Χριστοφής Χρήστος, Γιαννίκος Γιάννης, Δρούλια Ζαμπέτα Ευαγγελία, Ευσταθίου Δημήτρης, Ζαφύρης Νίκος, Κούρος Γιάννης, Κωνσταντακοπούλου, όχι Κατερίνα, Κωνσταντίνα, Μουζουράκη Γεωργία, Μπεκιάρης Μιχάλης, Γεριατσόβα Ολέσια, Σαμπάνη και ο Μακρύδης, ο φίλος μου, ο Παπαγιάννα Ρωσό Λάκης, η Βαρβάρα Ιρεντούμη, η Σκλαβούνου η Κουζούπη Εμιλία, Μαγούλα μιλάμε, Στραϊτούρης Γιάννης, Τουρκοδημήτρη Πινελών Πιπένη,
Ιφαντής Μιχάλης, Αμαραντίδης Δημήτρης, Κουράσης Σκουρή Ευτυχία η Έφη μας, ο Λιόντος ο Βαγγέλης, η Πετροπούλου η Ακριβή, η Στάμου η Σοφία, Μόσχου Μαρία και είμαι αυτός εγώ. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου και πάλι εύχομαι να είστε καλά, να είστε δυνατοί στον αγώνα που θα δώσουμε όλοι μαζί το επόμενο δεκαήμερο. Καλό βράδυ.